ιστορία είναι ότι έρχεται στο σχολείο ο Γέο, ο σκανταλιάρης Μίκητας, για μια σημαντική αποστολή. Να μας εκπαιδεύσει πώς θα μπορούσαμε και εμείς να αξιοποιήσουμε τα απορρίμματά μας με στόχο να μειώσουμε τον όγκο των σκουπιδιών. Ο Γέο μας μιλάει για τον μπλε κάδο και τη ρίχνουμε μέσα στην κίτρινη καμπάνα του χαρτιού. Όμως υπάρχει και ο καφές κάδος, στον οποίο αναπτύσσεται ο Μίκητας Γέο, κατά την αποσύνθεση των βιοαποβλήτων. Φρούτα, λαχανικά, φύλλα, κλαδέματα που ρίχνουμε στον καφέ κάδο. Το υλικό του καφέ κάδου οδηγείται για κομποστοποίηση. Άρα, αν ανακυκλώνουμε τα βιοαπόβλητα, θα καταφέρουμε να φτιάξουμε ένα πολύ δυναμωτικό οργανικό λίπασμα για τα φυτά μας, το κομπόστ. Το κομπόστ αποτελεί λίπασμα ή εδαφοβελτιωτικό και χρησιμοποιείται για να δώσει στα φυτά και το έδαφος θρεπτικά συστατικά.